Μαραθώκαμπος, προφήτης Ηλίας. Η άλλοτε Μητρόπολη του Μαραθώκαμπου. Πολύ παλιά εκκλησία. Μεγάλη Πέμπτη. Ο ηγεμονικός θρόνος. Ναι. Μόνο οι Μητροπόλεις διέθεταν τέτοιο θρόνο που καθόταν μόνο ο ηγεμόνας. Εδώ παρακάτω. Το ηγεμονικό σύμβολο της Σάμο. Η Σάμος ήταν κάποτε η ηγεμονία. Αυτόνομο κράτος, με δικιά της σημαία, δικιά της οικονομία, δικιά της διοίκηση. Το τέμπλο του Ιερού Ναού. Το κεντρικό σημείο, το κεντρικό τμήμα του Ιερού Ναού, προφήτης Ηλίας. Αριστερά η Αγία Ματρόνα. Δεξιά η τμήμα του Ιωάννη του Θεολόγου. Και παραδίπλα άλλο τμήμα του Ιερού Ναού. Ευάγγελε, πώς λέγεται το τμήμα του άλλο από εκεί? Το άλλο τμήμα του ναού πώς λέγεται? Η εκκλησία. Το τέταρτο από εκεί. Ο Άγιος Χαράλαμπος. Ο Άγιος Χαράλαμπος. Σε αυτή την εκκλησία γιορτάζουν οι 4. Άγιος Χαράλαμπος, Αγία Ματρόνα, Αγία Ματρόνα, Άγιος Ιωάννης ο Θεολόγος και ο προφήτης Ηλίας, η κεντρική. η κεντρική. Εδώ είναι ένας πολύ παλιός επίτροπος, ο Βαγγέλης. Ο Βαγγέλης ο Κουμούτσης. Έχει συγγένεια με όλα τα ζυμαρικά, με όλα τα ψωμιά, με όλα τα ζυμαρικά. Πολύ παλιός επίτροπος, γνωρίζει τα πάντα της εκκλησίας. Τέμπλο του Ιωάννη του Θεολόγου. Τμήμα της Εκκλησίας Προφητηλίου. Το παλαιότερο τμήμα του ναού, ίσως και η παλαιότερη εκκλησία του χωριού. Είναι Μεγάλη Πέμπτη. Γίνεται προετοιμασία. Στόλισμα του επιταφείου. Οι γυναίκες στολίζουν τον επιτάφιο. Κάθε χρόνο, Μεγάλη Πέμπτη, το βράδυ, οι γυναίκες αναλαμβάνουν να στολίζουν τον επιτάφιο. Με λουλούδια τοπικά, γαρίφαλα, τριαντάφυλλα. Παλαιότερα, στην ηλικία μου, όταν ήμουν και εγώ μικρός, έπρεπε να τα κλέβω με τα λουλούδια. Έτσι ήταν η παράδοση. Σήμερα φυσικά δεν υφίσταται τέτοιο θέμα. Τα λουλούδια αγοράζονται. Μεγάλη Πέμπτη. Σας ευχόμαστε καλό Πάσχα. Από το Μαραθώκαμπο της Σάμου, προφήτης Ηλίας.